that my 4 little children will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. I have a dream today. I have a dream that one day, down in Alabama, with its vicious racists, with its governor having his lips dripping with the words of interposition and nullification. One day right there in Alabama, little black boys and black girls will be able to join hands with little white boys and white girls as sisters and brothers. I have a dream today. Πάντως είναι ένας χαρακτήρας με ιδιαίτερη συμπεριφορά και είναι ο ηθήνων νους της υπόθεσης. Κοίτα, στην ταινία λαμβάνουν μια άλλη διάσταση τα ποντεσιόμετρα, δεν είναι πια ηλεκτρονικά εξαρτήματα, είναι επέκταση του μυαλού. Και αυτό μετράει και στο ξύλο. Ο Νικόλας πουθενά καλό παιδάκι, αλλά ξέφυγε. Έκανε αυτό που λέμε καβάλισε το καλάμι. Καλησπέρα. Θα μιλήσουμε λίγο για την ταινία «Το μικρό ψάρι», για το πώς ξεκίνησε. Δεν ξέρω, δεν έχω συνηθίσει να εκφράζομαι πλέον στα ελληνικά. Η κάμερα έχει γίνει προέκταση του νησιού μου και ο φακός έχει γίνει προέκταση της Βλεφαρίδας. Το μόνο πρόβλημα στο casting ήταν ότι δεν μπορούσα να βρω κοστούμι. Γενικά είμαι λίγο πιο συρρικνωμένη από ό,τι φαίνομαι. Και η βίβλος μας έχει διδάξει και η φύση, κάθε μέρα το βλέπουμε στο National Geographic, ανά πάσα ώρα και στιγμή ο θήτης μπορεί να γίνει θύμα και το θύμα μπορεί να γίνει θήτης. Στην ουσία δεν χρειάστηκε καν να υποδηθώ κάποιον. Ήμουν απλά ο εαυτός μου. Κακός. Το κακός είναι μια πολύ υποκειμονική έννοια. Δεν θα με έλεγα κακό, όχι. Τώρα για το χαρακτήρα μου τι να πω. Νικόλας πουθενάς. Πουθενάς, αλλά είναι παντού. Είναι ένας χαρακτήρας ο οποίος είναι από ποια μεριά και αν το κοιτάξεις, από ποια μεριά και αν το δεις. Στην ουσία όλοι κρύβουμε έναν Νικόλα πουθενά μέσα μας. Και αυτό με ενθουσίασε, μπορώ να πω. Κοιτάξτε εδώ, το μεγαλύτερο μέρος της γης είναι γεμάτο με νερό, στο οποίο ο κόσμος πάει και χέζει μέσα. Αυτό το πράγμα δεν πρέπει να συμβαίνει και αυτό προσπαθήσαμε να δείξουμε και στην ταινία. Αλλά ας μην επεκταθώ σε αυτό. Όλοι ζούμε σε ένα αποξενωμένο αστικό περιβάλλον και ο Νικόλας πουθενάς, καθόλου τυχαίο το επίθετο, είναι φορέας αυτής της σφραγίδας. Θέλω να φαντάζομαι τον Νικόλα σαν ένα άστρο. Μερικές φορές τις νύχτες κάθομαι στο μπαλκόνι μου, παρέα με ποτό, γυναίκα, κοιτάω πάνω τα άστρα και λέω «Νικόλα, είσαι εκεί». Ο ρόλος που ενσαρκώνω στην ταινία είναι του πειρασμού. Η καραβίδα, αν και μπορεί να μην το έχετε πάρει χαμπάρι, είναι ένας πολύ σημαντικός ρόλος. Νομίζω πως είμαι λίγο out of focus. Πες το παιδί εδώ, ξέρω ποιος το... Το θέμα της ταινίας λοιπόν και η χρήση του, το πώς επιλέγουμε να το εντάξουμε στο σύμπαν της ταινίας μας, είναι κάτι πολύ ιδιαίτερο. Έχει να κάνει με ένα ηλεκτρονικό εξάρτημα, το οποίο είναι αρκετά δισεύρετο, μπορεί να σε πληροφορήσει, εκπείρας μπορεί να σε πληροφορήσει στην αγορά. Και μάλιστα υπάρχουν δύο κλάσεις τέτοιων, λογαριθμικά και γραμμικά, εντάξει, αλλά αυτό είναι πολύ για τους ειδικούς. Ξέρετε το πλέον ο τέταρτος στίχος. Ο τέταρτος στίχος. Ναι, και την άλλη, ο τέταρτος στίχος της κάμερας. Σπάμε τον τέταρτο τοίχο όταν μιλάμε στο κοινό. What?
Δεν το έχω ακούσει Είναι αυτό. φράση, ναι. Γεια σας και από μένα. Θα μιλήσουμε τώρα για μια ταινία φαινόμενο. Για μια ταινία που ξεχωρίζει από τις άλλες και είναι πολύ διαφορετική και πολύ μπροστά σαν ταινία. Αν ένας άνθρωπος πουλάει ποτενσιόμετρα και βγάζει κέρδος από αυτό, όλα οκ. Αν ένας άνθρωπος χρησιμοποιεί αλλιώς τα ποτενσιόμετρα, τότε το κέρδος είναι πολύ διαφορετικό. Ο Υψηλάντης ποτέ του δεν έδειξε ενδιαφέρον στα ποτενσιόμετρα. Δεν ξέρω γιατί. Φαίνεται δεν είχαν ανακαλυφθεί ακόμα. Αν είχαν ανακαλυφθεί όμως, το έχετε σκεφτεί ποτέ αυτό? Μισό λεπτό. Πιάσα για προετοίμαστο. Γεια σας. Έπλαινα εδώ τα πιάτα, γιατί έχουμε σπίτια, εργένιδες άνθρωποι είμαστε. Τα πιάτα περιμένουνε, εγώ καλό παιδί είμαι Αλβανίτης από την Αμοργό. Και εδώ την ταινία κάναμε, με τα πιάτα που πλέναμε. Σίγουρα ήταν μια εμπειρία θετική. Εγώ μπήκα πιο πολύ για το ξύλο. Εντάξει, πλάκα είχε, δεν μπορώ να πω, το απόλαυσα. Είχε και καρπουζάκι πάνω στις ζέστες. Καλό ήταν. Τρίχες δεν έχω πολλές και αυτό είναι ένα πρόβλημα γενικά, γιατί δείχνω λιγότερο άντρας, αλλά εντάξει, δεν έχει να κάνει αυτό. Το θέμα έχει να κάνει με τις ιδέες. Ο Θεός εμένα μου έδωσε ιδέες, δεν μου έδωσε τρίχες και εγώ το εκτιμώ αυτό. Κοιτάξτε να δείτε, ήρθα εδώ να παίξω μπάσκετ σήμερα. Ήρθατε κι εσείς, καλά κάνατε να μου πάρετε συνέντευξη. Με έχω ανέβει εδώ πέρα, έχω κολλήσει. Γεράσαμε. Κάποτε τα έκανα αυτά, ανέβαινα σε 2 λεπτά πάνω. Τώρα γεράσαμε. Μπασκέτες δεν έχουν διχτάκια, λεφτά δεν υπάρχουν. Οι φίλοι του αθλήματος δεν μπορούν πια. Άμα δεν ακούς το κλασικό χλούτς, δεν μπορείς να απορροφήσεις με τον μπάσκετ. Δεν μπορείς. Εγώ γυρνάω και στις πλατείες και στα γήπεδα και παντού, γιατί μ' αρέσει. Μ' αρέσει και ένα διχτάκι δεν θα σταθεί εμπόδιο στην αγάπη μου. Αν μπορούσα να πω ότι έχω ένα παράπονο από τον Υψηλάντη, δεν ασχολήθηκε ποτέ με ποτενσιόμετρα, ενώ μπορούσε να το κάνει. Και αυτό είναι κρίμα. Είναι κρίμα για την κοινωνία του τότε, για την κοινωνία του τώρα. Είναι κρίμα για τον ίδιο τον εαυτό. Έμεινε πίσω ο Υψηλάντης. Αλλά το λάθος του είναι ίδιο με την ύβρι που διέπραξε ο Νικόλαος Πουθενάς. Η καραβίδα. Η ταινία καταλήγει με μένα να προσπαθώ να χωθώ, ξέρετε πού. Και δεν ήταν πολύ σωστό από τον σκηνοθέτη. Τεκμήριο της αθωότητας. Της αθωότητας με αλφα κεφαλαίο. Δουλεύουμε με τα παιδιά, δουλέψαμε, το αποτέλεσμα όλοι το είδανε. Εντάξει, πολύ καλό, τι να πω τώρα. Βοήθησαν όλοι, για τα άλλα μια χαρά, δηλαδή δεν έχω παράπονο από κανέναν. Είμαι κι εγώ και το κακός καθάρι στον κόλλο που ξεκίνησε την όλη ιστορία. Πάει παλιά τώρα το καράβι και τα λέγαμε. Είχα κατεβάσει εγώ τις πρώτες ιδέες. Με τα παιδιά δεθήκαμε πολύ στην ταινία. Ήμασταν από πριν βέβαια καλοί φίλοι και αυτό ήταν πολύ θετικό γιατί είχε μεγάλη δυναμική το group. Με τον Γιάννη τώρα είμαστε φίλοι από παιδιά. Ήμασταν μαζί στο μπαλέτο, ήμασταν μαζί αργότερα που πήγαμε ρυθμική, σε όλες τις αθλητικές δραστηριότητες. Μαζί ήμασταν η παρέα. Ήταν η παρέα μου και ήμουν η παρέα του. Αυτό λειτουργήσε καλά. Λειτουργήσε πολύ καλά και στην ταινία γιατί έπρεπε να βγάλουμε μια διαμάχη. Αυτή η διαμάχη δεν μπορεί να έρθει καλύτερα παρά μεταξύ δύο πολύ κοντινών φίλων. Ναι, η ταινία μας θέλει να θίξει τα κακώς κείμενα. Θέλει να θίξει τη Βουλή των Ελλήνων, το Λάος και γενικά είναι μια προσπάθεια για καινούριο έφορο έδαφος.
και μου αρέσει να την σκέφτομαι σαν παρθενογένεση και κάθε βράδυ προσεύχομαι στον Άγγελο τον Μιχαήλ, τον Αρχάγγελο, και του λέω φέρε μου κοίηση χωρίς να υπάρξει, να πειράξεις την αγνότητα, όπως την Παναγία, ιερή σύλληψη. Νομίζω οδηγεί το ίδιο ακριβώς μοντέλο. Ο Τάσος, πώς τον είπαμε, Τάσος? Τάσος Πάντος. Νομίζω, ναι, τον είχα, αν θυμάμαι καλά, πετύχει στην αντιπροσωπεία της Βελμάρ. Έκανε κάποια ντουμπλαρίσματα, κάποιες δύσκολες σκηνές του Νικόλα Πουθενά. Τις έκανε εκείνος. Κάποια έτσι, άλματα, κάποια τρεξίματα. Αν και με το Γιανναράκη είχαμε μια ιδέα να επέλθει ένας ποδοσφαιρικός αγώνας στην ταινία. Κανονικά, 1,5 ώρα. Μπορώ να σου πω τουλάχιστον 3 παραγωγές. Ένα ντοκιμαντέρ, γιατί θέλουμε να εξερευνήσουμε και αυτή την πλευρά της κινηματογραφικής τέχνης. Και 2 μεγάλου μήκους ταινίες πια, έτσι, αλλάξαμε επίπεδο. Έτσι έγινε η φάση. Και ο Νικόλας βγήκε μέσα από τα σκατά. Βέβαια η κοινωνία είναι μοχθηρή και ίσως σε ξανατραβήξει σαν τον Μακ, το Pokemon, που είναι από λάσπη. Τώρα η καραβίδα μάλιστα έχει δαγκάνα και μου αρέσει πολύ αυτό γιατί μου θυμίζει το Ζάχο το Δόγκανο από τις αγαπημένες μου σειρές. Επιρροή είναι ο Ζάχος ο Δόγκανος, Digimon Tamers, Μαρσουπιλαμή. Είναι τα σενάρια που είχα λιώσει σαν μικρός και τη βίβλο. Στο παρκαίο ο Μπάφκας είναι αμήλικτος, θα έλεγα. Είναι αμήλικτος, δεν χαρίζεται σε κανένα. Πολλοί λένε ότι παίζω σκληρά. Είμαι σκληρός, δεν παίζω σκληρά. Και στο τέλος μάντεψε. Τους αρέσει. Τους αρέσει πολύ. Εντάξει, μ' αρέσει πολύ το μπάσκετ. Ο λόγος που με εντυπωσίασε αυτός ο χαρακτήρας είναι επειδή συνειδητοποίησα ότι έχουμε πάρα πολλά κοινά με τον Νικόλα Πουθενά. Έτσι, ο Άρης, σαν Άρης, με τον Νικόλα, σαν Νικόλα, είναι πολύ κοντά. Στην δική μας ομάδα, στο δικό μας το κρύο, είμαστε 11 άτομα. Είμαστε γυμνασμένοι, κάνουμε ταινίες και είμαστε πεπισμένοι πως έχουμε δίκιο. Και γι' αυτό έχουμε κανονίσει με τους άλλους τους 11, τους Αιγύπτιους, το άλλο το κρού, να πάμε να παίξουμε, θα πάμε νομίζω να πλακωθούμε Σύνταγμα Βικτόρια βασικά εκεί. Εντάξει, οι Αιγύπτιοι σκάνε στη φάση, δεν έχουν μπράτσα, αλλά σκάνε στη φάση με αλυσοπρίωνα, με σουγιάδες, με σιδερογραφιές και τέτοιες μαλακίες. Και αν σε πιάσει το αλυσοπρίωνα είναι πρόβλημα. Μια φορά με είχε πιάσει το αλυσοπρίωνα στο λαιμό εδώ, μου πέρασε απ' την άλλη. Ευτυχώς την κλείτωσα με λίγο μπεταντίν, γιατί οι Αιγύπτιοι δέρουνε. Οι Αιγύπτιοι είναι σκληροί, αλλά για να δεις, εμείς είμαστε δεκάδα, έχουμε τους αναπληρωματικούς, έχουμε τους ανθρώπους για τα πέναλτι, τα έχουμε όλα. Όταν ήμουν μικρός, μου αρέσανε οι γερανοί και τα τρακτέρ και δεν μου παίρναν οι γονείς μου. Είχα μόνο ένα πράσινο τουτού. Η παιδική αθωότητα σχετίζεται άμεσα με την τέχνη. Πολλές φορές μπορεί να είναι η τέχνη, άλλες φορές να βιαστεί από την τέχνη, από σκουπίδια είτε από ιδιοφιέστατα κείμενα, και στην ψυχή μου είμαι ακόμα ένα παιδί. Τα ποτενσιόμετρα είναι το νούμερο 1 όταν είναι να παίξεις ξύλο. Ρυθμίζεις την ένταση που θα κυμανθεί το παιχνίδι. Πιστεύω λοιπόν ότι τα ποτενσιόμετρα ήταν μια εξαιρετική επιλογή. Τα παιδιά που το σκέφτονταν δεν το σκεφτόμουν. Εγώ θα έφερα ένα πυροβόλο δηλαδή. Αλλά το ποτενσιόμετρο ήταν νομίζω εξαιρετική επιλογή. Χώραγε και στο μπολάκι με το καρπούζι, κατάλαβες. Εκεί πέρα δεν μπορούσαμε να πετάξουμε ένα πολυβόλο, θα σπάγε το μπολάκι. Και τα πόδια μας που ήταν από κάτω. Ο Νικόλας Πουθενάς είναι ένας χαρακτήρας που δεν είναι τίγρης αρχικά. Γι' αυτό και δέχεται απανωτά χτυπήματα από μια κοινωνία που έχει μάθει να δρά σε συγκεκριμένα καλούπια, σε τάσεις της εποχής, στη μόδα, και ο Νικόλας τα αρνείται όλα αυτά. Όταν τρώει τα μούτρα του, υπάρχουν άλλα ανθρωπάκια που κάθονται στις δουλειές τους, καταπιέζονται, αλλά εκεί συνεχίζουνε με τα αφεντικά από πάνω. Αλλά ο Νικόλας δεν είναι τέτοιος. Ο Νικόλας φεύγει. Ο Νικόλας
τα παρατάει όλα και φεύγεις, ανοίγει, παίρνει ένα καινούριο καράβι, πηγαίνει σε νέα λιμάνια. Ο κόσμος απλά δεν είναι έτοιμος για κάτι τέτοιο. Δεν είναι έτοιμος να δεχθεί ολοκληρωτικά μια ταινία έτσι όπως τα έχει μονταριστεί στο τελικό του στάδιο. Δυστυχώς δεν είναι έτοιμος ο κόσμος. Και όλα αυτά, ξέρεις, γίνανε ένα συνοθήλευμα για να βγει ο Νικόλας, ο οποίος έχει πολλά χαρακτηριστικά από τη βίβλο. Ασπάζεται το χριστιανισμό, είναι ερετικός, είναι ερωτικός και παρανοϊκός. Άμα είσαι ένας, μονάδα, τότε θα έχεις τον κάθε ντόντο και τον κάθε μπάφκα να σου τη λένε. Χρειάζεται δουλειά για ένα ταλέντο. Το 1% είναι έμπνευση. Χαχώ. Το φως δεν νομίζω το χρειαζόμαστε. Α, όχι. Δυστυχώς το χρειαζόμαστε.